Τελικά υπάρχουν φυτά που αντέχουν σε χαμηλό φωτισμό? Πάμε να δούμε. Καλησπέρα, είμαι η Σύση, η Plant Mama, μια συλλέκτρια σπάνιων φυτών και πλέον ιδιοκτήτρια του Plant Mama Store, που αποφάσισα να κάνω αυτό το κανάλι για να μοιραστώ τα μυστικά μου και την εμπειρία μου μαζί σας. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα κάποια φυτά που υπάρχει γενικά η ψευδαίσθηση ότι τα πηγαίνουν καλά σε συνθήκες χαμηλότερου φωτισμού. Αυτή την εβδομάδα θέλω να δούμε κάποια φυτά τα οποία πραγματικά δοκιμασμένα στα δικά μου τα χέρια αντέχουν το χαμηλό φωτισμό. Και όταν λέω δοκιμασμένα το εννοώ. Στην κρεβατοκάμαρά μου και στο παιδικό, δυστυχώς το σπίτι είναι έτσι φτιαγμένο που δεν έχω σχεδόν καθόλου φως. Στο μπάνιο μου πραγματικά δεν έχω καθόλου φως παρά μόνο όταν ανάβουμε το φως για να μπούμε μέσα. Επομένως, ναι, τα φυτά που θα σας πω είναι δοκιμασμένα και εγγυημένα ότι αντέχουν σε συνθήκες χαμηλότερου φωτισμού. Και ποια είναι αυτά? Το νούμερο 1 φυτό φυσικά δεν είναι άλλο από τη σανσιβέρια. Η γλυκιά μου η σανσιβέρια αντέχει τα πάντα. Τα πάντα, παιδιά, για να μην σχολιάσω ότι δεν θέλει σχεδόν καθόλου πότισμα. Ειδικά στο μπάνιο μου έχω δύο σανσιβέριες, μία τέτοια και μία λαγέτη που είναι οι μεγάλες ή μακρόστενες. Νομίζω έχω να σας δείξω. Είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω αν βλέπετε τη διαφορά, η οποία είναι πιο ίσια, πιο στενόμακρη. Στην κρεβατοκάμαρά μου είχα και αυτή την πράσινη, η οποία επίσης τα πήγε υπέροχα και φανταστικά. Το ξέρω ότι η σανσιβέρια είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο για κάποιους από εσάς, αλλά ειλικρινά υπάρχουν τόσες ποικιλίες από αυτή την οικογένεια που σίγουρα θα βρείτε μία να σας ταιριάζει. Υπάρχει, ας πούμε, και αυτή εδώ, νομίζω είναι η Φρένση συγκεκριμένη. Δεν είναι συνηθισμένη σαν σανσιβέρια. Υπάρχουν οι άλλες που είναι σαν κύλινδροι, που τις πλέκουν πλεξούδες τέλος πάντων. Μόνο τις χρωματιστές μην τις πάρετε. Είναι γενικά ένα φυτό το οποίο πραγματικά μπορείς να το βρεις παντού και σας εγγυώμαι ότι θα επιβιώσει και θα συνεχίσει να αναπτύσσεται ακόμη και αν το δωμάτιό σας δεν βλέπει το φως της ημέρας. Σχεδόν ποτέ, παιδιά, έτσι. Είπαμε να φωτοσυνθέτει και λίγο το φυτό. Μιλάμε για χώρους που είναι τόσο φωτεινά. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι στο μπάνιο μου, που είναι το απόλυτο σκοτάδι, είπαμε μόνο ανάβουμε τη λάμπα όταν είναι να μπούμε μέσα. Η γνωστή γλώσσα της πεθεράς, η κλασική κίτρινη. Αυτό εδώ το κίτρινο αργεί πάρα πολύ να το εμφανίσει. Βγάζει νέα φύλλα, τα οποία είναι πράσινα. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να χάσει τη διχρωμία της ή να αργεί πάρα πολύ να τη δείξει. Ας το κρατήσουμε αυτό στο μυαλό μας. Σε περίπτωση που θέλουμε ένα ομοιόμορφο φυτό, καλό θα είναι να πάμε στις πράσινες ποικιλίες για να μην έχουμε αυτούς τους προβληματισμούς. Και πάμε στη Monstera Monkey Mask ή αλλιώς Adansonii. Παιδιά, τι να πω για αυτή τη Monstera, έχω ξαναμιλήσει για αυτήν. Αντέχει τα πάντα, στο σπίτι μου την έχω πάνω από τη βιτρίνα μου, πίσω, δεν την ποτίζω καν και η κοπέλα αντέχει τα πάντα. Στο μαγαζί μου την έχω πίσω από άλλα φυτά, την έχω σε αυτά τα ράφια εδώ και έχω μπροστά άλλα φυτά, δεν παίρνει σχεδόν καθόλου φως. Ούτε τρυπούλες να χάσει, ούτε να μικρύνει τα φύλλα της. Το μόνο που πρέπει να προσέχεις είναι τα ποτίσματά σου, γιατί όπως καταλαβαίνουμε ένα φυτό το οποίο δεν είναι σε φως χρειάζεται λιγότερο πότισμα. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, παιδιά. Δεν μιλάμε τώρα για ένα φυτό σαν τη σανσιβέρια που ούτως ή άλλως δεν το ποτίζεις και το ξεχνάς. Επειδή εδώ μπορεί να γίνουν λάθη και της αρέσει να στεγνώνει ανάμεσα στα ποτίσματα, θα πρέπει να την ελέγχετε, να έχει στεγνώσει εντελώς το χώμα της πριν ποτίσετε ξανά, για να μην δημιουργηθούν προβλήματα και σαπίσματα στις ρίζες. Κατά τα άλλα, εγκρίνω full, αν έχετε ένα πιο σκοτεινό δωμάτιο θα αντέξει. Και πάμε στα συγκόνια, αντέχουν τα πάντα. Παιδιά, ειλικρινά σας μιλάω, πρώτον δείτε εδώ αυτή την ομορφιά, ειλικρινά αντέχουνε. Ναι, μπορεί να σου χάσουν κάποια φύλλα ή να σου καφετιάσουν κάποια φύλλα μία στο τόσο επειδή θα έχεις κάνει λάθος το ποτισμά σου, επειδή δεν θα χρειάζονται τόσο νερό, όπως είπαμε πριν για τη Monkey Mask, αλλά πραγματικά δοκιμασμένα τα συγκόνια μπορούν να επιβιώσουν σε αρκετά χαμηλό φωτισμό. Δεν παθαίνουν τίποτα, δεν χάνουν το σχήμα τους, δεν χάνουν το μέγεθος στα φύλλα τους. Το μόνο ίσως μπορεί να μην μεγαλώνει τόσο γρήγορα όσο να το είχες μπροστά σε ένα παράθυρο. Και αν με ρωτάς, είναι πολύ λογικό.
και το συγκόνιο άλμπο, το οποίο έχει variegation, άρα θεωρητικά θα πρέπει να είναι σε ένα περιβάλλον με πάρα πολύ φως. Και όμως, παιδιά, το συγκόνιο άλμπο το έχω στην κρεβατοκάμαρά μου και επιβιώνει. Απλά δεν θα το αφήσω για πάρα πολύ καιρό στην κρεβατοκάμαρά μου. Θα το αλλάξω και θα το πάω ξανά στο σαλόνι μου να πάρει λίγο τα πάνω του και μετά θα το μετακινήσω ξανά πάλι πίσω. Αντέχει, δεν ξέρω πώς το καταφέρνει αυτό από τη στιγμή που έχει variegation, αλλά πραγματικά αντέχει. Είναι κάτι που δεν το συστήνω, εγώ το έκανα γιατί δεν είχα χώρο, αλλά τα υπόλοιπα συγκόνια, παράδειγμα. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδωσα ένα παράδειγμα με τη δράκαινα, πώς ήταν στο χώρο εδώ πέρα όσο καιρό έλειπα από το κατάστημα που ήμουν άρρωστη και πώς ήταν οι άλλοι στο κουζινάκι πίσω που ήταν σκοτεινά. Αυτό εδώ ήταν στον ίδιο δίσκο με τη δράκαινα. Παιδιά, έχει ξεράνει μόνο αυτό εδώ. Το βλέπετε. Έχει ξεράνει μόνο τα μωράκια του, τα μικρά του τα φιλαράκια. Είναι ολοζώντανο. Δεν το έχω βγάλει καν από πίσω ακόμα. Έχει πόσες μέρες που γύρισα στο μαγαζί και ασχολούμαι με τα υπόλοιπα φυτά και αυτό το έχω ξεχασμένο πίσω στην κουζίνα. Έχει πόσες μέρες να βγει στο φως. Και παρόλα αυτά, είναι μια χαρά. Αυτό είναι το Neon Robusta, σε όποιον έχει αρέσει. Είναι... το λατρεύω, ροζ, τέλειο. Και θα σας πάω τώρα στα λίγο πιο εξειδικευμένα φυτά, τα οποία τώρα έχουν αρχίσει να κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Αυτό εδώ το έχω δει και σε άλλα καταστήματα εκτός από το δικό μου, έχει αρχίσει να έρχεται. Είναι η Monstera Saltipicana, την έχουμε ξαναδεί στο κανάλι. Είναι φανταστική, έχει ασημή φύλλα και παιδιά τα πάει τέλεια σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Την έχω βάλει μέσα στο σπίτι μου παντού, δεν καταλαβαίνει Χριστό. Εγκρίνω. Αντέχει. Και είναι αρκετά οικονομική για τη σπανιότητά της. Όταν την είχα ανακαλύψει εγώ, είχα πάρει ένα cutting 2 φιλαράκια. Φιλική τιμή, το είχα πάρει 25 ευρώ. Ήταν ριζωμένο, αλλά ήταν νομίζω 25 ευρώ και το είχα φέρει από Γερμανία. Τώρα αυτό εδώ, όλο το φυτό, έχει 14 ευρώ. Είναι απίστευτο το πόσο έχει πέσει η τιμή της και πραγματικά όπου τη βρείτε, πάρτε την, είναι πολύ ανθεκτικό φυτό. Το επόμενο φυτό είναι μια αλοκασία. Το ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο να το πιστέψει κάποιος, αλλά ναι, είναι μια αλοκασία, την οποία θα συνεχίσω να λέω αλοκασία για πάντα. Τι καλά θέα την έστρωσα αυτό ποτέ. Είναι η αλοκασία μελό και παιδιά, ειλικρινά, είναι τόσο ανθεκτικό αυτό το φυτό. Αλήθεια, εγώ εδώ ζορίζομαι γιατί είναι με το υπόστρωμα το δικό του στα φυτά και δεν μπορώ να ελέγξω σωστά τα ποτίσματά της. Όμως πραγματικά μόλις μπει σε ένα σωστό υπόστρωμα μπορεί να αντέξει τα πάντα. Είναι από τα σκληροπυρηνικά φυτά, είναι ακριβή, είναι σπάνια, το γνωρίζω, δεν κυκλοφορεί ακόμα πολύ στην Ελλάδα. Όμως αν κάποιος θέλει ένα πιο σπάνιο, πιο εξειζητημένο φυτό και δεν έχει φως στο σπίτι του, δεν είναι σε ένα χώρο που μπορεί να πει ότι θα τα πάει καλά, ρε παιδί μου, το οποιοδήποτε φυτό. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή για συλλέκτες, για να το επιλέξετε και να έχετε κάτι σπάνιο στη συλλογή σας, ακόμη και αν δεν έχετε το κατάλληλο περιβάλλον για να αγοράζετε τέτοιου είδους φυτά. Πολύ καλά τα πηγαίνει και η κουπρέα, αλλά δεν τα πηγαίνει τόσο καλά όσο η μέλο και γι' αυτό επέλεξα να σας δείξω εκείνη. Αλλά να σας τη δείξω κι αυτή. Η κουπρέα, για όσους δεν τη ξέρετε, είναι αυτό εδώ το πλάσμα, το φανταστικό. Και τα πηγαίνει και αυτή αρκετά καλά, αλλά όχι τέλεια. Απλά ήθελα να σας τη δείξω. Τη λατρεύω, την αγαπώ. Αν έχετε μέτριο προς χαμηλό φωτισμό, μην διστάσετε. Για χαμηλό φωτισμό, καλύτερα να διαλέξετε τη μέλο και ας είναι πιο δύσκολο να τη βρείτε. Γέμισα χώματα. Και για τελευταίο φυτό άφησα ένα ανθούριο, το ανθούριο Clarinevnium. Το έχετε δει αρκετές φορές. Στα πρώτα μου βιντεάκια το είχα σχεδόν πάντα στο background. Το φυτό στο σπίτι μου δεν τα πηγαίνει τόσο καλά. Κατάφερα να το ξεράνω και όσο το είχα σε αυτοποτιζόμενη γλάστρα. Εκεί ξεγελάστηκα. Αλλά θα συνέλθει, δεν φοβάμαι. Αυτό όμως είναι ένα ανθούριο το οποίο πραγματικά τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Το μόνο που μπορεί να σου κάνει είναι να μεγαλώνει πάρα πολύ αργά, να μένει σχεδόν στάσιμο και όταν βγάλει καινούργια φύλλα να είναι στο ίδιο μέγεθος με τα προηγούμενα. Δηλαδή δεν έχει τόσο γρήγορη ανάπτυξη στο να σου βγάλει μεγάλα και φανταχτερά φύλλα. Δεν χάνει εδώ τις φλέβες του, αυτό δεν μειώνεται σε καμία περίπτωση, δεν χάνει κάτι από την υφή του, δεν χάνει κάτι από την ομορφιά του και δεν παθαίνει
τίποτα. Έμεινε στην κρεβατοκάμαρά μου σχεδόν 1 χρόνο και ο μόνος λόγος που το μετακίνησα στο σαλόνι μου ήταν επειδή ήθελα να το δω να μεγαλώνει. Και όντως με το που πήγε σε ένα πιο φωτεινό μέρος άρχισε να αναπτύσσεται πάρα πολύ γρήγορα, αλλά ειλικρινά μένει έτσι. Οκ, είναι πανέμορφο. Αν δεν έχουμε φως, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή και πραγματικά κυκλοφορεί στην Ελλάδα, παιδιά. Μπορείτε να το βρείτε πλέον σε αρκετά καταστήματα και νομίζω ότι έχει πέσει και η τιμή του, δεν είναι πολύ ακριβό. Άρα μην διστάσετε, το εγκρίνω. Δεν θέλω να μπει κανονικά στη λίστα μου, αλλά θέλω να πω ότι μια πολύ καλή επιλογή για δωμάτια που δεν έχουν πολύ φως είναι και η πόθη. Ίσως να είναι και τα skin tabs τους επιβιώνουν, αλλά χάνουν αρκετά από τα σχέδιά τους, γι' αυτό τα βγάζω από την εξίσωση. Η πόθη όμως, ειδικά ο golden πόθος που δεν έχει το τρελό vacation, είναι μια τίμια επιλογή. Όχι πρώτη μου επιλογή, μια τίμια εναλλακτική σε περίπτωση που θέλετε κρεμαστό φυτό και δεν σας αρέσει η σιλτεπικάνα που έδειξα πιο πριν. Ελπίζω να καλύψαμε κάποιες ανάγκες με αυτά τα φυτά και να σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο. Αν σας φάνηκε, θα χαρώ να πατήσετε like, αλλά να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε τα νέα πράγματα που ανεβάζω. Καλή συνέχεια!